Λοιπόν, σχολείο. Το θέμα είναι σχολείο και σήμερα είναι φοβερή μέρα, σημαντική, γιατί είναι η πρώτη φορά που έχουμε και τους δύο co-host μαζί. Ο ένας σε εξωτερικά γυρίσματα, ο Γιάννης, στο μπαλκόνι του σπιτιού του με φασαρία, δεν πειράζει. Είπαμε, το podcast αυτό το κρατάει αληθινό και low budget. Και με Παντελή από Reading. Και εδώ ο Δημήτρης από Σάρι μεριά. Και ναι, σήμερα θα μιλήσουμε για σχολείο, για αναμνήσεις από τα σχολικά μας έτη και πώς, μια μικρή σύγκριση με τα παιδιά μας. Εντάξει, βέβαια, τα παιδιά έχουν μικρά παιδιά, έχω μεγάλο. Αλλά ναι, πάμε λοιπόν να θυμηθούμε τον εαυτό μας, το 45 αυτό μας όταν ήταν 6 χρονών και πήγε πρώτη μέρα σχολείο. Τι θυμάστε, αν μπορείτε να θυμηθείτε, εγώ τι θυμάμαι, ίσως όχι την πρώτη μέρα σχολείο, πρώτη δημοτικού, αλλά θυμάμαι κάποιες πρώτες μέρες σχολείο. Αλλά ναι, ας ξεκινήσουμε από εσάς, παιδιά. Πες μου εσύ, Παντελή, ας ξεκινήσουμε με σένα. Θυμάσαι έτσι, παιδάκι, ο μικρός Παντελής πάει σχολείο με τη μαμά του, με την τσάντα, θυμάσαι, να μας πεις? Πρώτη μέρα δεν θυμάμαι. Σχολείο θυμάμαι, ναι. Καταρχάς, σχολείο εγώ ξεκίνησα δημοτικό, αλλά άλλαξα 4 δημοτικά στην πορεία. Ξεκίνησα από τη Δράμα. Οι γονείς μου καθηγητές, με μεταθέσεις, διορισμούς, είχαμε πολλές μετακομίσεις. Τέλος πάντων, πρώτη δημοτικού πήγα στα εκπαιδευτήρια στη Δράμα, πρώτη και Δευτέρα. Δεν θυμάμαι πολλά πράγματα. Θυμάμαι το κτίριο, θυμάμαι το σχολείο όπως ήταν, θυμάμαι την αυλή. Κλασικά την προσευχή το πρωί, ξέρεις, το γνωστό ελληνικό σχολείο. Θυμάμαι επίσης, φεύγοντας από το σχολείο, έμενε τότε και η θεία μου στη Δράμα, και επειδή οι γονείς μου δουλεύανε και έπρεπε να πηγαίνω κάποιος να με προσέχει. Εντάξει, 7 χρονών παιδί να κυκλοφορεί μόνο του στον δρόμο και να πηγαίνει, ξέρω εγώ, 15 λεπτά περπάτημα από το σχολείο σε ένα σπίτι δεν υπάρχει τη σημερινή ημέρα, έτσι. Τότε γινόταν φυσικά, έβγαινα στον δρόμο, είχα και ένα 20 στην τσέπη, έμπαινα στο φούρνο, έπαιρνα και ένα ψωμί για να τρώω στον δρόμο μέχρι να πάω στο σπίτι της θείας. Είχε πλάκα, εντάξει. Ήταν ωραίες εποχές. Αλλά συγκεκριμένες περιστατικά, ειδικά με την μαμά μου να με πηγαίνει στο σχολείο του μπαμπά μου, όχι, δεν θυμάμαι. Θυμάμαι δασκάλα Δευτέρας Δημοτικού. Τα θυμάσαι, φαντάζομαι, σαν όνειρο ίσως, Ναι, εννοείται. Έχεις αποσπασματικές εικόνες στο μυαλό σου. Γιάννη, εσύ? Εγώ και νηπιαγωγείο και δημοτικό πήγα στον Πολύγυρο, στη Χαλκιδική. Εκεί ήταν τα πρώτα χρόνια που έζησα. Ήταν οι γονείς μου διορισμένοι εκεί και εμένα, οπότε μέχρι την 6η δημοτικού ήμουνα στον Πολύγυρο. Πάνω κάτω το προφίλ είναι όπως το περιέγραψε ο Παντελής, δηλαδή δεν θυμάμαι μέρες συγκεκριμένες την πρώτη μέρα κτλ. Αλλά θυμάμαι έντονα πάρα πολλά έτσι, περιστατικά από μπάλα που παίζαμε ξέρω, τα καλοκαίρια μέχρι να δύσει ο ήλιος. Δηλαδή αυτό που περιγράφουν πολύ ότι έχει χαθεί η αλάνα κτλ. Δηλαδή εμείς το ζούσαμε τότε πάρα πολύ έντονα. Θυμάμαι τις προσευχές, όντως. Θυμάμαι που κάποιες φορές μας πήγαιναν στην εκκλησία. Θυμάμαι τους πιο αυστηρούς καθηγητές που είχα, που ήταν πραγματικά αυστηροί. Δηλαδή τώρα πραγματικά θα τους στείνανε στα βραδινά δελτία ειδήσεων, ας πούμε. Μιλάμε για... Έτσι θα τους βγάζαν στη Δύση τώρα αυτούς. Δεν υπήρχε περίπτωση. Μιλάμε τώρα για άγρια πράγματα. Θυμάμαι τα μαλώματα που είχαμε. Θυμάμαι μια φορά η μητέρα μου δεν δούλευε και θα μας πήγαινε αυτή στο σχολείο και ήταν χαλασμένος ένας στο δρόμο, η οποία όμως δεν φαινόταν και πάτησα μες στην αποχέτευση και μπήκα ολόκληρος μέσα. Φανταστείτε και πόσο μικρός ήμουνα. Ναι. Αλλά ήταν τώρα, ας πούμε, το μέρος που ήταν το δημοτικό σχολείο στον Πολύγυρο έχει γίνει δημαρχείο. Παραμένει δηλαδή, απλά έχει άλλη χρήση. Θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά την τελευταία φωτογραφία που βγάλαμε 6η δημοτικού, που ήμασταν όλα τα παιδάκια καλοντημένα να βγάλουμε την ωραία φωτογραφία κτλ. Εντάξει, τρομερά. Τώρα δηλαδή που τα γυρνάω και τα σκέφτομαι, ήταν τρομερά χρόνια. Απίστευτα χρόνια, πολύ ωραία. Εσύ, Δημήτρη? Εγώ θυμάμαι, ξέρεις τι, και εγώ άλλαξα σχόλια. Ας πούμε, όταν πήγα πρώτη δημοτικού Δευτέρα μέχρι Τετάρτη που πήγα μέχρι Τρίτη δημοτικού Θεσσαλονίκη, θυμάμαι σαν αποσπασματικές εικόνες από το σχολείο, ότι παίζαμε μπάλα και τα λοιπά, τέτοια πράγματα. Δεν θυμάμαι τίποτα άλλο συγκεκριμένο. Θυμάμαι όμως, επειδή άλλαξα σχολείο, Τετάρτη δημοτικού πήγα Κομοτηνή, θυμάμαι την πρώτη μέρα εκεί. Ξέρω, ίσως επειδή ήταν πολύ έντονη σαν παιδάκι, ο μικρός Δημήτρης πήγαινε σχολείο. Θυμάμαι αυτό. Δηλαδή, σαν τώρα το θυμάμαι. Να πηγαίνω, να βλέπω τους φίλους που έκανα μετά, να τους συναντάω πρώτη φορά, να μου λέει η μαμά μου, να, αυτός είναι ο Βασίλης, μίλα του, ξέρω εγώ, θα γίνετε φίλοι κτλ. Να γίνετε φίλοι. Ναι, να παίξετε. Και επίσης θυμάμαι και τη δεύτερη φορά που άλλαξα σχολείο, εντάξει, ήμουν πιο μεγάλος,
Δευτέρα Λυκείου που πήγα στην Καλαμαριά, στο πρώτο Λύκειο Καλαμαριάς. Που γνώρισα εκεί πέρα επίσης, εντάξει δεν ήρθε η μαμά μου εκεί. Αυτά τις πρώτες μέρες θυμάμαι αυτές. Ξέρεις τι, τώρα πάμε να πιάσουμε την προσευχή λίγο, γιατί αυτό το κομμάτι πάντα με τρόμαζε. Εμένα προσωπικά πάντα τρόμαζα να μην με φωνάξουν να πω την προσευχή. Γιατί κάθε μέρα, δεν ξέρω στο δικό σας δημοτικό, στο δικό μας κάθε μέρα έλεγε ποιος θα μας πει. Ναι, άλλο παιδάκι να πει προσευχή και διάλεγε ένα συντύχιο δάσκαλος. Υπήρχαν μερικοί φλόροι που πάντα σήκωναν το χέρι. Εντάξει, εγώ ποτέ δεν το σήκωνα. Αλλά έτρεμε το φιλοκάρι μου. Νομίζω μία φορά μόνο με είπανε να πάω. Και πρέπει να το έκανα λάθος κιόλας στο Πάτερ ημών. Και φυσικά, άμα μου έλεγαν να το πω εκεί στην Ανάσταση, λέγανε μια άλλη προσευχή. Ναι. Εκεί τίποτα. 40 μέρες. Δεν το ήξερα εκείνο εκεί. Εσείς πώς ήσασταν, ποια ήταν η σχέση σας, σηκώνατε χεράκι, Παντελή, σηκώνατε χέρι. Όχι, ρε. Και δεν νομίζω, δεν θυμάμαι να έχω πει προσευχή. Αλλά ότι γινόταν κάθε πρωί γινόταν. Και μάλιστα τώρα το συγκρίνω με τα δικά μου τα παιδιά που πηγαίνουν τώρα στο αγγλικό του σχολείο. Η κόρη μου πηγαίνει σε σχολείο που είναι Church of England. Το οποίο δεν είναι καθολικό σχολείο, αλλά είναι funded τέλος πάντων από την εκκλησία την τοπική. Και νομίζω κάθε Παρασκευή κάνουν προσευχή, έχουν κάποιο τέτοιο τέλος πάντων. Έχει και διαφορετικές θρησκείες βέβαια, έτσι είναι όλοι. Ναι, όχι, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι καν να έχω πει προσευχή. Σίγουρα έχω πει όμως. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έχεις πει. Έχω πει βέβαια και θυμάμαι ότι όποιος το έλεγε με βροντή φωνή και έκανε και όλο στο τέλος το κλείσιμο, ξέρω εγώ, ήταν ας πούμε... θυμάμαι είχαμε έναν καθηγητή ο οποίος ήταν πολύ θρησκευόμενος και αυτά τα κοιτούσε πάρα πολύ, δηλαδή αν θα πας, αν θα πεις σωστά με βροντερή φωνή κτλ. Με φαγητό, η σχέση σας με το φαγητό στο δημοτικό, τρώγατε πίτσα και κασερόπιτα. Ναι. Κουρού και πίτσα. Εγώ στο δημοτικό δεν θυμάμαι. Νομίζω δεν είχαμε καν στο δημοτικό στον Πολύγυρο. Ωραία. Μιλάμε για δημοτικό, έτσι, γιατί μετά γυμνάσιο Λύκειο τα πράγματα άλλαξαν. Δηλαδή αυτό που είπες την πρώτη φορά επειδή και εγώ άλλαξα περιβάλλον και ήρθαμε στην Θεσσαλονίκη, στην Καλαμαριά, την πρώτη μέρα του γυμνασίου τη θυμάμαι πάρα πολύ έντονα. Γιατί ξέρεις, μου φαινόταν, ήταν πολύ διαφορετικό το περιβάλλον, έτσι λίγο πιο άγρια. Όπως και αν το κάνεις εσύ πρώτη γυμνασίου και έχεις μόνο μεγαλύτερους Δευτέρα και Τρίτη γυμνασίου ή και Λύκειο. Επίσης μου είχε φανεί πάρα πολύ περίεργο το γεγονός ότι, αν το θυμάστε τότε, που τώρα βέβαια ευτυχώς δεν υπάρχει και στην Ελλάδα, εντάξει, είμαι σίγουρος στην Αγγλία δεν υπάρχει, είχαμε το πρωί-απόγευμα. Οπότε το πρωί, ας πούμε, που τελειώναμε 1 και 4 2, ήταν μια χαρά, ήταν η συνέχεια από τον Πολύγυρο. Όταν έκανα, θυμάμαι, την πρώτη φορά απόγευμα, μου είχε φανεί χαοτικό. Τι ήτανε, 2,5, 7,5, κάτι τέτοιο. 7 η ώρα να κάνεις μάθημα σχολείου. Φοβερό. Πολύ λοιπόν, για κηλικείο που λέτε, γυρνάω πίσω τώρα, μιλάμε γυμνάσιο, γυρνάω δημοτικό. Εγώ πέμπτη δημοτικού μετακόμισα Καλαμαριά και ξεκινάω Καλαμαριά στο 22ο. Πέμπτη και έκτη, λοιπόν, απέναντι είχε ένα περίπτερο. Ακριβώς απέναντι όμως από τα κάγκελα της αυλής. Υπάρχει, δεν πρέπει να υπάρχει ακόμα το περίπτερο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, την έχει πάρει ο περιπτεράς τώρα την ιστορία και σου λέει εδώ έχει business. Και βάζει hot dog ο περιπτεράς. Και γίνεται στο διάλειμμα το έλα να δεις. Ξέρεις, χεράκια, λες και είμαστε στη φυλακή, χεράκια έξω από το κάγκελο, να έρθει το hot dog από τον περιπτερά. Δεν θυμάμαι για πόσο διήρκησε. Κάποια στιγμή κόπηκε μετά, μπήκε το σχολείο στη μέση και μπήκε ο διευθυντής και κόπηκε όλη αυτή η ιστορία. Αλλά είχε πολύ πλάκα τότε. Πάει κουρού και η πίτσα και έγινε hot dog το περίπτερο απέναντι. Το είχαμε ξαναπεί αυτό για το φαγητό με τον Παντελή σε ένα άλλο επεισόδιο. Και όντως τη γεύση της πίτσας την έχω ακόμα στο στόμα μου. Εκείνη η πίτσα ή το σκέτο ψωμί. Ναι, ήταν λαδερή. Τα παιδιά μας ευτυχώς δεν θα γνωρίσουν τέτοια πράγματα, τέτοιες γεύσεις. Εμένα τώρα στο σχολείο ο Στέφανος έχουν δακτυλικό αποτύπωμα που είναι συνδεδεμένο με λογαριασμό και παίρνει τα λεφτά από εκεί πέρα. Έχουν σεφ και ιστορίες. Τώρα, καμία σχέση. Δασκάλους, λοιπόν, πάμε στο επόμενο chapter. Βέβαια, σας μπορείτε να πείτε όποια ανάμνηση θέλετε, αλλά να πούμε και λίγο για δασκάλους και να ξεκινήσω εγώ, αν μου επιτρέπετε. Γιατί ήθελα να το κάνω ειδική μνήμα και πολύ μου λείπει αυτή η ανάμνηση του δασκάλου. Αλλά μιλάς για δημοτικό, Δημήτρη. Εγώ, ναι, όποιο θέλετε, αλλά απλώς εγώ μου έχει μείνει. Ένας δάσκαλος μου άλλασε προσωπικά τη ζωή, πιστεύω. Ήταν στο δημοτικό στην Κομοτηνή. Σμιλανάκης λεγόταν. Δεν ξέρω τι κάνει ο άνθρωπος, να είναι καλά. Ο οποίος μου έμαθε να διαβάζω. Δηλαδή ήταν ένας τύπος που μας
ήμασταν εντάξει τώρα παιδάκια, αγρίμια εκεί πέρα και αυτός ήρθε εκεί πέρα και μας έκανε να αγαπήσουμε το διάβασμα. Μας έβαλε σε μια τάξη. Ήταν λίγο βέβαια δεξιός και αυστηρός και τέτοια. Είχε και μια βέργα εκεί πέρα. Όπως είπε ο Γιάννης, τότε ήταν αλλιώς τα πράγματα. Δεν Είχε τα δύο δυνάμω βέργες, σήμερα. τον Κάστορα και το Πολυδεύκη τις έλεγε τις βέργες. Και εντάξει, δεν μας έδερνε, αλλά βαρούσε λίγο τα χέρια. Αν Α, ήσουν εντάξει. τακτούλης. Τίποτα. Ναι, γινόταν αυτό δηλαδή τότε. Αλλά ρε φίλε, τον θυμάμαι με ανάμνηση, τι να σου πούμε, πολύ αγάπη. Μας έμαθε και ένα καινούργιο παιχνίδι να παίζουμε. Γερμανικό το έλεγε. Ήταν κάτι σαν handball, σαν μίλα, κάτι τέτοιο και τον λάτρευα αυτό το δάσκαλο. Δηλαδή ήταν ένας δάσκαλος που πραγματικά πιστεύω με έμαθε να διαβάζω, με έμαθε να αγαπώ το σχολείο και χωρίς αυτόν ίσως δεν θα ήμουν αυτό. Και ήθελα να το αναφέρω έτσι σαν ειδική μνήμα στο δάσκαλο. Φυσικά μετά, εντάξει, τα επόμενα χρόνια, γυμνάσιο, λύκειο, νομίζω δεν θυμάμαι. Δηλαδή, ειδικά στο λύκειο, στην Καλαμαριά, μόνο κακά πράγματα θα πω για καθηγητές, οπότε ας μην πω καλύτερα τίποτα. Τον πατέρα σου δεν τον είχα, Παντελή. Εντάξει, Δεν τον είχες, ναι. δεν τον είχα τον πατέρα σου, οπότε δεν λέω κάτι για τον πατέρα σου. Εγώ όμως τον είχα, αλλά θα τα πω εκτός τέτοιου, γιατί είναι θετικά και δεν θέλω να φανεί τώρα τέλος πάντων θα πω μόνο ότι ήταν, εντάξει, γιατί υποθέτω μας βλέπουν κάποιοι συμμαθητές μας παλιοί, ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι ήταν πολύ καλός καθηγητής. Εξαιρετικός. Νομίζω τον είχα στη Δευτέρα Απλά Λυκείου. σκεφτόμουν όταν είπε ο Δημήτρης. Πότε πήγες Δευτέρα Λυκείου, Δημήτρη? Πήγες στο. Δευτέρα Λυκείου πήγα, ναι. Ναι, που λες δεν με πήγε η μαμά μου. Αυτή την ώρα εγώ σκέφτηκα ότι εγώ πήγαινα με τον παπά μου όμως. Σε όλο το Λύκειο. Λοιπόν, όχι, με καλό. Με θετικό πρόσημο. Πέμπτη δημοτικού. Πρώτη χρονιά έχω μετακομίσει στη Θεσσαλονίκη. Πρώτη χρονιά στην Καλαμαριά. Νομίζω Βενέτης. Αυστηρός. Μάλιστα με έλεγε πόντιο. Εγώ πόντιος δεν είμαι. Του είχε κολλήσει ότι είμαι πόντιος όμως. Και πόντιε στον πίνακα, πόντι έτσι, πόντι αλλιώς. Τέλος πάντων, ο άνθρωπος είχε όρεξη, ρε παιδί μου, να ασχοληθεί πολύ με τα παιδιά. Αλλά ήταν αυστηρός τύπος, αλλά μάθαινες. Μάθαινες. Δηλαδή, αν μου έχει μείνει κάτι από όλο μου το δημοτικό, αυτό μου έχει μείνει εμένα από δημοτικό. Μετά γυμνάσιο, λύκειο, εντάξει, έχει πολύ κόσμο που θυμάμαι. Και με θετικά και με έτσι πιο cult καταστάσεις που περάσαμε. Ήταν λίγο cult, ειδικά στο Λύκειο. Ναι, Ίσως ναι, ήμασταν ναι, κι ναι. εμείς πιο teenagers και δεν μας ένοιαζε. Ήμασταν. ξέρω. Ήταν και εποχή τότε, η δεκαετία του 90, έτσι περίεργη εποχή και ξέρεις, και Ανατρεπτική. πολιτικά περίεργη εποχή και τέλος πάντων. Ο Γιάννης θα μας πει, γιατί ο Γιάννης ήταν Ναι, λίγο Γιάννη, πιο για πες. wild. Πιο wild νιάτο ήταν ο Γιάννης. Να πούμε λίγο εδώ πέρα. Να φανερώσουμε ότι ο Γιάννης ήταν λίγο πιο άγριο νιάτο. Αυτό το περιγράφω ως έντονη εφηβεία, ας το πούμε έτσι. Αλλά πριν πούμε γι' αυτό, εγώ έναν καθηγητή που θυμάμαι, βασικά μου κάνει εντύπωση που και οι δύο αναφέρεται ως καλύτερο, ας πούμε, έναν καθηγητή που τον θυμάστε, έναν που είναι αυστηρός. Και ίσως μετά να το συζητήσουμε Ναι. λίγο αυτό. Γιατί τώρα, ξέρετε, στην Ελλάδα, δεν ξέρω στην Αγγλία αν υπάρχει τη συζήτηση, είναι να μην υπάρχει αυστηροσύνη καθόλου, αυστηρότητα καθόλου. Τα παιδιά μας να μην τα φωνάξουμε, να μην τα κάνουμε. Αλλά μήπως τελικά, ας πούμε, τελικά τα παιδιά είναι δίκαια και καταλαβαίνουν ότι ένας αυστηρός καθηγητής Ναι. μπορεί να διδάξει, ας πούμε, να δώσει την απαραίτητη, πώς να το πω, τον απαραίτητο σεβασμό και έτσι τα παιδιά, ας πούμε, αντί να τον έχουν για χαβαλέ επειδή είναι εύκολος ή ξέρω εγώ, να έχουν ένα σεβασμό απέναντί του. Αυτό είναι έτσι. Σωστός. που έκανα. Σωστή παρατήρηση. Εγώ στον Πολύγυρο είχα έναν καθηγητή, ήταν ακραία αυστηρός. Δηλαδή, Ναι. ακραία αυστηρός. Δηλαδή, θυμάμαι μία φορά, μου λέει, θα σε πάω στο διευθυντή του σχολείου. Δεν θυμάμαι, νομίζω ήταν πολύ άδικος ο λόγος για τον οποίο. Και εγώ επειδή ήταν άδικος ο λόγος, κάθισα στην καρέκλα μου και είπα δεν πάω. Τώρα τον είχαμε Τρίτη και Τετάρτη δημοτικού. Γιατί Πέμπτη και Έκτη είχαμε άλλον καθηγητή, ο οποίος ήταν πολύ καλός. Αλλά αυτόν τον είχαμε Τρίτη και Τετάρτη. Γιατί νομίζω πήγαν αναδιετίες κάπως αλλάζαμε. Και λέω δεν πάω. Και τράβηξε την καρέκλα, έσερνε την καρέκλα έξω από την τάξη και με πήγε στο γραφείο του διευθυντή. Εντάξει, δηλαδή τώρα αυτό να το κάνεις ναι, δηλαδή σαν ένα παιδάκι αυτής της ηλικίας μου φαίνεται πραγματικά τραγικό. Ναι. Και έκανε, ας πούμε, ένα άλλο πράγμα, το οποίο δεν ξέρω αν το είχατε. Τότε, ας πούμε, θεωρούταν πολύ κακό να σου πέσει το μολύβι από το θρανείο. Και αν έπεφτε το μολύβι από το θρανείο, αυτός το έβαζε ανάμεσα εδώ κάπου στα δάχτυλα και κρακ το πατούσε και το σπαγε.
Πού πήγε σχολείο, σε ένα μορφωτήριο που Όχι, ναι, όντως. Πού πήγε σχολείο? Ακραίο. Όσοι ήταν στον Πολύγυρο έτσι στη δικιά μου ηλικία, μπορεί να το θυμούνται όλα αυτά. Φοβερό. Εντάξει, αφού κάνεις έτσι να πω, ρε φίλε, κόντεψα να γελάσω που λες πέμπτο δημοτικό Κομοτηνής, πέμπτο γυμνάσιο, λέει αν μας ακούει κανείς, λέω, εδώ ψάχνουμε τα views με το τουφέκι. Και ο άλλος λέει, πέμπτο γυμνάσιο Κομοτηνής. Μην τυχόν και βρεθεί κάτι σε το 5ο δημοτικό Κομοτηνή να το χάσω, το να κάνεις, Δεν άντεξα, μαλάκα μου, κόντεψα να ρίθω στα γέλια, ρε βά. Πάντως ναι, αυτό που λες Γιάννη, αν συνέβαινε τώρα, ειδικά ας πούμε Αγγλία, φαντάζεσαι το παιδί σου Παντελή να έρθει ο απελής Μάριος στο σπίτι και να σου πει και να σου πει ότι έχει γίνει τέτοιο γεγονός σχολείο, έτσι. να πας εσύ να τον τουφεκίσεις τον καθηγητή. Δεν υπάρχει. Προχθές είχε γίνει ένα περιστατικό και μιλούσα πόση ώρα με τα clubs που έχουν τα πριν και μετά το σχολείο, ας πούμε, που αυτό το περιστατικό τώρα, αν γινόταν στα ελληνικά σχολεία που πηγαίναμε εμείς, ήταν η καθημερινότητά μας. Η καθημερινότητά μας και έγινε εδώ στην Αγγλία και εγώ τσίριζα στο τηλέφωνο πώς αφήσα να γίνει τέτοιο περιστατικό. Μπαίνεις και εσύ λίγο στη διαδικασία ως γονιός, ότι αλλάζεις ρε παιδί μου και τα βλέπεις διαφορετικά τα πράγματα. Και μετά έλεγα στη γυναίκα μου, λέω ρε εσύ αυτά σε εμάς τα δικό μας στο σχολείο γινόταν σε καθημερινή βάση. Ακριβώς. Και κοίτα να δεις πώς αντιδρούμε τώρα. Και ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση, αυτό που είπαμε τα πριν για τα απογευματινά σχολεία. Βλέπω τώρα ο δικός μου που είναι μεγάλος και διαβάζει για τα GCSEs, για τις εξετάσεις. Και λέω, αχ το παιδί κουράζεται, κάνει. Και σκέφτομαι πώς ήμασταν εμείς που πηγαίναμε απογευματινό σχολείο, Λύκειο, ξέρω εγώ, Δευτέρα Τρίτη Λυκείου, τελειώναμε 7-8 η ώρα και μετά παίρναμε το λεωφορείο από την Καλαμαριά. Τρέχαμε μέχρι Αριστοτέλους και τελειώναμε 11-11.30, γυρνούσαμε σπίτι 12. Και εντάξει, εγώ δεν θυμάμαι να. Φαντάζομαι θα κουραζόμουν, αλλά δεν το θυμάμαι να κουράζομαι τόσο πολύ. Σαββατοκύριακα, εγώ είχα και σχέδια τη Σαββατοκύριακα. 6 ώρες ελεύθερο, 6 ώρες γραμμικό. Ναι. Συν τα έξτρα με τις δέσμεις στα μαθήματα. Και τα βλέπεις τώρα τα παιδιά μας και λέμε να διάβασε μισή ωρίτσα ο καημένος. Α, τι κρίμα. Ναι, πάντως αυτό που λες Γιάννη για την αυστηρότητα, έχεις με πολύ μεγάλο δίκιο. Γιατί εγώ τον θυμάμαι σαν αυστηρός, αλλά ήταν αυστηρός με αυτούς που κάνανε συνέχεια μαλακίες στο σχολείο. Δεν ήταν αυστηρός με μένα. Με μένα ήταν εντάξει, ακριβοδίκαιος. Εγώ εντάξει, ήμουν καλός μαθητής, διάβαζα, ήμουν λίγο φλόρος. Αλλά με αυτούς που κάνανε συνέχεια βασαρέ και ήταν και λίγο σπαστικοί, εντάξει, τους μάλλον και εμείς γελούσαμε. Δηλαδή, δεν ξέρω, ίσως το βλέπαμε από τη δικιά μας οπτική γωνία που εμείς βλέπαμε τους άλλους να τους έρνουμε τις καρέκλες από την τάξη και εμείς γελούσαμε, ας πούμε. Ευχαριστούμε. Δεν είχαμε τέτοια ρυθμίσεις. Διαφέρει αυστηρότητα από αυστηρότητα, διαφέρει. Όταν εμείς μιλάμε για αυστηρότητα, νομίζω ότι το επικεντρώνουμε στο γεγονός ότι έβαζαν ρε παιδί μου ένα structure στην όλη υπόθεση. Όπως λες, να υπάρχει μια ισορροπία στην τάξη και να επικεντρωθούν σε αυτό που θέλουν να επικεντρωθούν, που ήταν να μάθουμε κάτι. Τώρα το να σε σέρνουν με την καρέκλα λισοδεμένο. Απίστευτο. Εμένα με βάζαν στη γωνία. Στη γωνία να κάθομαι και να κοιτάω αυτό με το ένα πόδι στο κάτι τέτοιο. Παιδιά, ναι. Τέτοια ναι, είχαμε. Η νεολαία που τυχόν θα μας βλέπει, υπήρχαν τέτοια πράγματα τότε. Μας βάζαν στη γωνία με το ένα πόδι. Στο διευθυντή, εντάξει, μας στέλναν στο διευθυντή. Αποβολές, ωριές και. Αποβολή, εντάξει, δεν έχω φάει υποβολή ποτέ. Έχετε φάει? Ωριά δεν έχεις φάει? Όχι, ήμουν σου λέω φλόρος. Εγώ έχω φάει ωριά αποβολή. Ναι. Γιάννη. Εγώ είχε συμβεί, η γυναίκα σου Δημήτρη, μάλλον θα το θυμάται, είχε συμβεί ένα περιστατικό στην Τρίτη Γυμνασίου, όπου ο κανονισμός προέβλεπε 3 μέρες αποβολή. Και εκεί χρησιμοποίησα ίσως για πρώτη φορά τις κοινωνικές μου δεξιότητες και έκανα πουσάρισμα τους καθηγητές και τελικά τη γλίτωσα. Αλλά ήταν για... Τώρα μην πούμε τι ήταν, γιατί άστο. Παλιές καλές ιστορίες, αλλά ήταν κανονικά όσους πιάνανε να κάνουν τέτοια πράγματα έπαιρναν 3 μέρες αποβολή, 3ημερη αποβολή. Αλλά την γλίτωσα. Είπες πριν, δεν ξέρω ποιος το νομίζω εσύ Γιάννη, ότι θυμάσαι την μπάλα, ποδόσφαιρα και τέτοια. Ναι. Θυμάμαι κι εγώ, τώρα μου δεν ξέρω, σε κάποια φάση άσχετο το σκεφτόμουν. Θυμήθηκα τη δικιά μου φάση όταν ήμασταν μικροί εμείς, που παίζαμε σε φάσεις που δεν είχαμε μπάλα στο διάλειμμα, παίρναμε κουτιά κοκακόλας, τα τσαλακώναμε και παίζαμε με αυτά. Τώρα ακούγεται λες και ήμασταν στο 1832, ας πούμε. Εννοείται. Αλλά κάπως έτσι δεν ξέρω να το κάνατε κι εσείς αυτό. Και βάζαμε τα μπουφάνια τέρμα και παίζαμε με τα κουτάκια κοκακόλα. Τα μπουφάνια τέρμα, βέβαια. Δεν ξέρω, κάτι χαζά. Αλλά ναι, γιατί το πιο σημαντικό τότε ήταν να ξεδώσεις. Ήταν αυτό, ήταν το παιχνίδι το οποίο σε βοηθούσε
να βγάλεις από πάνω σου την ενέργεια, όπως κάνουν τώρα τα δικά μου τα παιδιά που ό,τι βρούνε, ας πούμε, με το παραμικρό αρχίζουν και κάνουν τρελά και λες, μα πού την έχουν αυτή την ενέργεια. Αυτό ήτανε μάλλον. Αυτό ήτανε Που μάλλον. λες με τα μπουφάν, Δημήτρη, θυμάμαι στη δράμα, τώρα άσχετο με το σχολείο, αλλά είναι Ναι, ναι. η σχολική ηλικία τέλος πάντων. Στο δρόμο. Τα μπουφάνκι τσάντες που κάνουν την εστία είναι στο δρόμο. Και όποτε περνούσε αυτοκίνητο, ξέρω εγώ, μια φορά το 2ωρο, εκνευριζόμαστε κιόλας που έπρεπε να μαζέψουμε τα μπουφάν να περάσει το αυτοκίνητο και να τα ξαναστήσουμε πίσω να συνεχίσουμε το μάτς. Τώρα δεν έχει στην Ελλάδα, δεν παίζουν ποδόσφαιρο τα παιδιά. Μπάσκετ, τι κάνουν στο σχολείο. Εντάξει, τώρα εμένα η μικρή δεν πηγαίνει σχολείο ακόμα, είναι μικρή Ναι. και ο μεγάλος είναι πρώτη χρονιά που πάει στο νηπιαγωγείο. Εντάξει, παίζουν, είναι αλλά νομίζω ότι πιο πολύ τους αρέσουν να καβαλάνε κανένα τρακτεράκι. Δηλαδή δεν είναι ότι πάρτε μια μπάλα και παίξτε. Δηλαδή βλέπω, Είναι ας πούμε, μικρός ακόμα ίσως. ίσως είναι και Είναι μικρός μικρός. ακόμα, ναι. Μετά νομίζω έρχεται αυτό. Γιατί εγώ το βλέπω στα δικά μου τα παιδιά. Πολύ ποδόσφαιρο, ξέρω εγώ, μπάσκετ. Εκδρομές, θυμάστε εκδρομές στο δημοτικό που ήταν για μένα επικές. Δηλαδή που πήγαινε σχολείο, βαριώσουνα και σου έλεγαν προσευχή και έλεγε σήμερα κενό, παύση, εκδρομή. Από κάτω, χαμός, όλοι τρελαινόμασταν που θα πάμε εκδρομή και πηγαίναμε νομίζω στην Κομοτηνή τώρα θυμάμαι. Πηγαίναμε στα 5 λεπτά, είχε κάτι χωράφια μας αμολούσαν. Αυτό ήταν η εκδρομή, έτσι. Αυτό, πέρα την ώρα σου. Μάλλον βαριόντουσαν οι δάσκαλοι, έτσι εγώ που το κόβω. Βαριόντουσαν να κάνουν μάθημα εκείνη τη μέρα. Σου λέει πάρτε εκδρομή να ησυχάσουν. Πόσα δικαιώμασταν, 5 περίπατοι κιόλας. Περίπατοι, μπράβο, περίπατοι. 5 περιπάτες τη χρονιά, κάτι τέτοιο νομίζω ήταν τόσα δικαιούμασταν. Ναι, και μια φορά το χρόνο μας πήγαιναν στον Άγιο Γιάννη στην. Πού ήταν ο Άγιο Γιάννη, Άουσα. Την Άουσα. Ήταν ημερήσια. Στην Άουσα που βέβαια δεν μπορώ να φανταστώ τι marketing είχαν κάνει αυτοί στην Άουσα και μάζευαν όλα τα σχολεία της Βόρειας Ελλάδας. Λες και δεν υπήρχε άλλο μέρος να πας. Δηλαδή από την Άουσα έχουν περάσει όλοι, ρε φίλε. Ναι, Αρναία ήταν το άλλο που έπαιζε πολύ Αρναία. Το άλλο, Δημήτρη, που είπες, εντάξει, γιατί όταν ήμασταν μικροί, ναι, ας πούμε, το θα πάμε περίπατος ήταν τρομερό, γιατί ας πούμε ήταν μια μέρα που θα παίζαμε όλη τη μέρα, τρομερό. Αλλά εγώ θυμάμαι υπήρχαν εποχές γυμνασίου κυρίως, γιατί εντάξει, στο Λύκειο δεν πήγαινα τόσο αδιάβαστος, αλλά στο γυμνάσιο μπορεί να πήγαινα και μερικές μέρες αδιάβαστος. Και υπήρχαν και φήμες ότι μπορεί να μπει και κάνα τεστ, ξέρω εγώ, στα φιλολογικά, ειδικά που δεν τα πήγαινα καθόλου. Και εκεί που έλεγες πω πρώτη ώρα, ξέρω εγώ, θα ξεκινήσει το διαγώνισμα, γιατί αν θυμάστε, ξεκινούσε ο καθηγητής, ξέρω εγώ, ο φιλόλογος και έβαζε στο Β1 και μετά την επόμενη ώρα είχες εσύ με αυτόν και σε σένα διαγώνισμα. Και οπότε ήξερες τι έγινε. Ήξερες και προσπαθούσες αν ήσουν στην 6η ώρα να διαβάσεις. Ήταν τρομερό. Οπότε έσκαγε κάτι τέτοιο και έλεγε, ας πούμε, εκδρομή. Οπότε έλεγες πω, όχι μόνο δεν, ας πούμε, γλιτώνω το ότι δεν με εξέτασε, ας πούμε, αλλά ναι. Εμείς πηγαίναμε στο Λύκειο όλοι μαζί, πηγαίναμε κάτω στην Κρίνη εκεί και καλά εκεί ήταν ο χώρος περιπάτου. Ναι. Και μετά ανεβαίναμε στις καφετέριες. Διαλυόμασταν στις καφετέριες. Ναι, και πότε μας πήγαιναν η εκκλησία, μας πήγαιναν και εκκλησία σε κάποιες Παρασκευές, πότε Τετάρτες. Είχε κάποιες Παρασκευές. Ναι. Μια το τρίμηνο είχε εκκλησιασμό. Υποχρεωτικό εκκλησιασμό. Το θυμάστε? Δεν ήταν. Ναι, υποχρεωτικός, βέβαια, απουσίες. Ήταν υποχρεωτικός εκκλησιασμός. Αλλιώς έπαιρνες απουσία αν δεν πήγαινε στην εκκλησία. Μιλάμε. Ιράν. Εντάξει. Πραγματικά. Αυτό με τη γυμναστική που λέγαμε πριν και ότι παίζαμε. Θυμάμαι τώρα μου ήρθε φλασιά, μου έρχονται συνέχεια ιστορίες. Το να παίζουμε, να έχουμε μάθημα γυμναστική που εντάξει, τι γυμναστική έπαιζες μπάλα, απλώς δεν έκανες τίποτα άλλο. Σου δίνανε μια μπάλα και μετά, βγαίνεις. ναι, έπρεπε να πας μετά στο μάθημα και έπρεπε να είσαι συγκεντρωμένος. Ή καμιά φορά πήγαινες και σου λέγε διαγώνισμα. Τι διαγώνισμα τώρα? Έτσι όπως είμαστε λούτσα στον υδρότα με τέτοιο. Γενικά, αυτές οι στιγμές τις θυμάστε που πήγαινε στην τάξη, στο γυμνάσιο Λύκειο κυρίως, που έμπαινε στην τάξη, υπήρχε μια σιγή του δασκάλου και λέει βγάλτε μια κόλλα χαρτί. Ναι, αλλά εσύ λες για γυμναστική μιας ώρας. Εγώ θυμάμαι φάση δεκάλεπτου διαλύματος που έχεις παίξει μπάσκετ για η ενέργεια που έχεις δώσει είναι ενέργεια μιας ώρας αυτά τα 10 λεπτά και μετά είναι Μάιος, ξέρω εγώ, έχει καμιά 25 βαθμούς, έχεις μπει λουσμένος μες στην τάξη και σου λέει τεστ. Και εσύ πρέπει να βάλεις το μυαλό σου εκεί να κάτσεις να γράψεις.
Ναι. Από διάλειμμα τώρα πια γυμναστική. Κοίτα, εγώ στο λέω και σαν μαθητής που, όπως είπα, ήμουν λίγο geek και διάβαζα σχεδόν πάντα. Γιατί αυτός ο δάσκαλος που είπα πριν, όταν ήμουν στο δημοτικό, ήμουν τελείως δεν διάβαζα καθόλου. Και είχα πάει μαθηματικά, θυμάμαι σαν τώρα το θυμάμαι. Ερωτήσεις τώρα, φάση ποιοι είναι οι αριθμοί μονή, ποιοι είναι οι ζυγοί. Τίποτα, χαμπάρι, εγώ δεν είχα ιδέα. Και είχα πάρει 0, ξέρω εγώ, και πήγε αυτός ο δάσκαλος γονείς μου και λέει: τι να φτάσουμε. Και από εκεί και πέρα είχα ένα φόβο που τον έχω και ακόμα στη ζωή μου, πάντα να είμαι προετοιμασμένος. Αλλά και πάλι όταν έλεγε ο δάσκαλος, βγάλετε μια κόλλα χαρτί, κρύος υδρότας ρε φίλε. Τι πράγμα είναι αυτό, τι άγχος περάσαμε. Όλο το σύστημα είναι. Καλοί μαθητές ήμασταν, διαβασμένοι πηγαίναμε, αλλά όλο το σύστημα ήταν στημένο έτσι με ένα τέτοιο τρόπο που σου δημιουργούσε αυτή την πρώτον τύψης, άμα δεν γράψω καλά. Και δεύτερον, σου δημιουργούσε. Δεν ήταν η εξέταση, δεν ήταν η πραγματική εξέταση γνώσεων. Και μετά πήγαινες να δώσεις πανελλήνιες, όπου έμπαινε εκεί στις πανελλήνιες ουσιαστικά για πρώτη φορά έμπαινε η κατανόηση. Αν θυμάστε τις συνδυαστικές ερωτήσεις που είχε στις πανελλήνιες, τουλάχιστον στις δέσμους, όταν δίναμε εμείς, και λέγανε πολύ δύσκολα θέματα. Και ουσιαστικά το πολύ δύσκολα θέματα είχε να κάνει με το γεγονός ότι αντί να. Σε κάποια πράγματα, όχι σε όλα, σε κάποια πράγματα αντί να εξετάσουν την απόλυτη αποστήθηση, εξέτασαν την κατανόηση. Αλλά εμείς 12 χρόνια που πηγαίναμε σχολείο, ήμασταν trained να κάνουμε αποστήθηση. Ναι. Όχι να δουλεύουμε συνδυαστικά. Να σκεφτόμαστε συνδυαστικά. Γιάννη, εσένα μπας εντάξει, σου λέει ο δάσκαλος, σήκω πάνω να μας πεις μάθημα, Γιάννη. Τις περισσότερες φορές εγώ το δηλώνω, δεν ήμουν πολύ καλός μαθητής. Είχα βάλει λίγο πιο πάνω τον αθλητισμό, τότε θυμάμαι, παρότι δεν φαίνεται τότε. Οπότε εγώ ας πούμε έκανα διάφορα πράγματα. Θυμάμαι, ας πούμε, μπορεί να ξυπνούσα και να είχαμε 9 με 11 προπόνηση το πρωί. Οι προπονήσεις μπορεί να γινόταν πρωί, να γυρνούσε στο σπίτι 11 και 4, 11 και μισή, να έκανες ένα μπάνιο, ξέρω εγώ, μέχρι να φας να ετοιμαστείς. Οπότε το πρωί δεν μπορούσε να διαβάσεις. Πήγαινε σχολείο. Και μετά πήγαινε σχολείο. Ναι. Οπότε ήταν πραγματικά ένα από τους μεγάλους μας φόβους αυτό, το βγάλετε μια κόλλα χαρτί, δηλαδή το θυμάμαι σαν τώρα. Μάλιστα, νομίζω μόνο στο γυμνάσιο γινόταν αυτό, στο λύκειο δεν γινόταν. Οι καθηγητές είχαν ένα βαθμολόγιο. Ναι. Και σε μερικούς που φοβόμουν πάρα πολύ, είχα εντοπίσει, όπως κοιτούσανε, πού βρισκόταν το επίθετό μου. Δηλαδή κάτω αριστερά. Οπότε όταν τον έβλεπα τον καθηγητή να κοιτάει την άλλη σελίδα, ήμουν σίγουρος ότι δεν πρόκειται να με σηκώσει. Λες τη γλίτωσα. Λέω τη γλίτωσα. Όταν κοιτούσα από την πλευρά που ήξερα ότι ήταν το επίθετό μου, έλεγα όχι, τώρα κοιτάει, έχω πιθανότητες 50%. Αλλά αυτό που ήθελα να σχολιάσω, Δημήτρη, που είναι ρε παιδί μου έτσι, είναι πολύ σημαντικό που θυμάσαι, ας πούμε, ότι με τους μονούς και ζυγούς και πήρες 0 κτλ. Πόσο τελικά μένουν αυτά τα πράγματα στην παιδική ψυχούλα ενός παιδιού, ρε παιδί μου, που είναι τόσο σημαντικό. Δηλαδή, εγώ κάτι που δεν πρόκειται να ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου, είναι την πρώτη φορά, ξέρεις, ο Δημήτρης μπορεί νομίζω να το διαπιστώσει αυτό, να το επιβεβαιώσει, ότι εκθέσεις έγραφα πάρα πολύ καλές. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι αυτό. Δηλαδή, η καθηγήτρια διάβαζε τις εκθέσεις μου στην τάξη. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι, Δημήτρη. Ναι. Λοιπόν, πρώτη γυμνασίου, λοιπόν, πρώτη έκθεση που θέλει να μας βάλει εκεί μια φιλόλογος. Τι επάγγελμα θέλετε να κάνετε όταν θα μεγαλώσετε? Και αρχίζω εγώ και τον ίστρο μου και γράφω ότι θέλω να γίνω αστροναύτης. Αστροναύτης, κτλ. Και μου γράφει ότι είσαι εκτός θέματος, ο αστροναύτης δεν είναι επάγγελμα, πήρες 0. Πάντα όνειρα του, Γιάννη. Και μου είχε μείνει, γι' αυτό και δεν έγινα μάλλον αστροναύτης, αλλά μου είχε φανεί τόσο καταρχάς άδικο, γιατί το αστροναύτης επάγγελμα είναι, υπό μία έννοια. Δεν είναι το καθημερινό, αλλά είναι ένα πράγμα το οποίο αν το βάλεις όνειρο. Αλλά ρε παιδί μου, αυτό το αστροναύτης μπορεί να είναι ένα συμβολικό κάτι άλλο. Παιδί μου, και μάλιστα εγώ το είχα δει ότι ξέρεις, θα πάω, θα δω άλλους πλανήτες, ξέρεις, το παιδικό μυαλό, το γράψα έτσι. Και αυτή έμεινε στο ότι λες κάτι το οποίο δεν είναι επάγγελμα. Το οποίο δεν είναι επάγγελμα. Εντάξει, οκ. Δεν το δηλώνεις στην εφορία. Δεν το δηλώνεις, δεν υπάρχει κωδικός αριθμός δραστηριότητας. Αλλά είχα στεναχωρηθεί, θυμάμαι πάρα πολύ με αυτό. Πάρα πολύ. Φυσικά, σου έκοψε τα φτερά. Θα μπορούσε τώρα να λέγαμε στο Άρτεμις ο Γιάννης Πολίτης και είδες πως το έφερε η ζωή και δεν πήγες.
Εγώ θυμάμαι άλλη φάση τώρα. Ήθελα να το πω και από την αρχή κιόλας και το ξέχασα, αλλά ευτυχώς μου το θύμισες. Στο δημοτικό, αν δεν ξέρω αν το θυμάσαι Γιάννη, την έχω δείξει αυτή την έκθεση. Γιατί ευτυχώς, η μάνα μου ευτυχώς έχει κρατήσει μερικά κοιμήλια και είναι μια έκθεση. Πώς το λέγαμε, σκέφτομαι και γράφω κάτι τέτοιο, δεν λεγόταν. Που έγραφε συγγνώμη 10 σειρές κάτι. Δεν θυμάμαι τι θέμα είχε, αλλά έγραφα. Και είχα χάλια μολύβι. Και δεν φαινόταν τι γράφω. Και έχω τη σημείωση του δάσκαλου στην έκθεση που λέει πάρε άλλο μολύβι. Δηλαδή, δεν με βαθμολόγησε καν. Πώς γράφει πάρε άλλο μολύβι. Μας έβγαλε στα μάτια. Εντάξει, λάβα. Αυτά είναι. Δεν ξέρω αν έχετε εσείς κοιμήλια από την παιδική σας ηλικία. Εγώ δεν έχω δει κάτι. Δημήτρη, εγώ θυμάμαι που είχαμε κάτσει και είχαμε διαβάσει κάποιες τέτοιες εκθέσεις που έλεγε Ναι. η αδερφή μου που σαν το μάτι ενός ψαριού, κάτι τέτοια Όχι, έγραφε. έλεγα ότι είχα πάει για μπάνιο στη θάλασσα και κολυμπούσα σαν γλώσσα ψαριού. Τα γλώσσα ψαριού. Καταλήψεις κάνατε? Βέβαια. Αν έχουμε μπει σε κατάληψη. Εγώ δεν νομίζω δεν έχω μπει σε κατάληψη. Με αιτήματα φαντάζομαι φοβερά. Έχω μπει. Φαντάζεσαι εδώ Παντελή να γίνει κατάληψη σε αγγλικό σχολείο? Δεν νομίζω. Καλά, εντάξει, Δεν νομίζω να γίνει ποτέ αυτό. Δεν υπάρχει σαν ιδέα, σαν τίποτα. Δεν υφίσταται αυτό το πράγμα. Εγώ πάντως γενικά από το σχολείο, εγώ έχω καλές αναμνήσεις. Εντάξει, ήμασταν και παιδάκια τότε, φυσικά να έχουμε καλές αναμνήσεις. Ειδικά από τότε που έχω αναμνήσεις καλές, τέλος πάντων, σαν άνθρωπος, από το γυμνάσιο και πρώτη λυκείου στην Κομοτηνή έχω πάρα πολύ γέλιο να γελάμε πολύ, και Δευτέρα λυκείου στη Θεσσαλονίκη γέλιο άπειρο. Αλλά μετά από την τρίτη λυκείου και μετά που ήταν λόγω πανελληνίων φαντάζομαι, υπήρχε ένας παράγοντας άγχους που δεν ξέρω, εκεί το θυμάμαι πολύ άσχημα. Εντάξει, η τρίτη λυκείου είναι αποστηρωμένη ρε, η τρίτη λυκείου. Μετράς αντίστροφα. Μπαίνεις Σεπτέμβριο και λες το καλοκαίρι θα δώσω 3 πιστολιές, πρέπει να τρως καλά, να κοιμάσαι. Δηλαδή είναι σαν να κάνεις μια προετοιμασία αθλητική. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος ο οποίος θα πει ρε παιδί μου ότι όλο αυτό το πέρασα, ας πούμε, και ήταν μια φυσιολογική περίοδος της ζωής μου. Όσο να είναι, το σκέφτεσαι. Πηγαίνεις όπως λες πολύ συχνά φροντιστήρια, τέτοια είναι. Πολύ. Δεν ξέρω. Εγώ είχα και κενά λόγω του ότι δεν ήμουν ας πούμε, και τόσο καλός μαθητής. Οπότε διπλά-τριπλά να κάτσω να δουλέψω. Ας πούμε. Εγώ πραγματικά, αν μου έλεγες ότι γιατί δεν θες να γυρίσεις πίσω σε εκείνη την εποχή, ήταν ότι. Θυμάμαι αυτά το 1,5 χρόνο των πανελλαδικών, γιατί ξεκίνησα από Δευτέρα Λυκείου, ξεκινούσαμε τότε. Το θυμάμαι έτσι ως κάτι πάρα πολύ πιεστικό και αγχωτικό. Ναι. Ξέρεις τι όμως, πόσο πολύ βάση δίναμε τότε και ήταν όλο το σύστημα γύρω μας και οι οικογένειες και το ότι αυτό το πράγμα σου εξασφαλίζει επιτυχία στη ζωή σου. Δηλαδή μεγαλώσαμε με αυτή την ιδέα στο μυαλό. Και βλέπεις την πορεία, και αυτό ίσως είναι ένα καλό μάθημα και για τα νέα παιδιά τώρα, και βλέπεις την πορεία ότι τελικά, ναι, οκ, και το πανεπιστήμιο και το κολέγιο και οποιαδήποτε σχολή τέλος πάντων θα παρακολουθήσεις, σίγουρα σου δίνουν κάποια εφόδια, έτσι, σίγουρα μαθαίνεις πράγματα τα οποία τα βάζεις πάνω στην πλάτη σου και χτίζεις, αλλά τελικά το πού θα καταλήξει η ζωή σου, το πόσα λεφτά θα βγάλεις στη ζωή σου, το πόσο επιτυχημένος θα είσαι στη ζωή σου, τελικά δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Και νομίζω στο εξωτερικό είναι ακόμη περισσότερο που μένουμε εδώ, Δημήτρη. Καταρχάς, εγώ δεν κάνω τη δουλειά που έχω σπουδάσει. Ξεκινάμε από αυτό. Και πάρα πολλοί κόσμος δεν κάνει τη δουλειά που έχει σπουδάσει. Και αντιστοίχως βλέπεις τα services εδώ να πληρώνονται με εξωφρενικά ποσά. Δεν ξέρω, δηλαδή. Ο υδραυλικός και ο ηλεκτρολόγος, αυτό εννοείς, έτσι? Ναι, ο υδραυλικός και ο ηλεκτρολόγος, ακριβώς. Που άμα λέγαμε εμείς τότε στην δεκαετία του 90 θα γίνουμε ηλεκτρικοί και ηλεκτρολόγοι και υδραυλικοί, θα μας κοιτούσε ο κόσμος κάπως, ρε παιδί μου. Χωρίς να έχω τίποτα με αυτά τα επαγγέλματα, έτσι. Αλλά έτσι μεγαλώσαμε. Με αυτό το πράγμα, ότι γιατρός, δικηγόρος, μηχανικός, πληροφορικός, και τελικά βλέπεις ότι όλο αυτό το πράγμα έχει χτιστεί και αποδομείται στη ζωή σου, στη δική μου τη ζωή τουλάχιστον έχει αποδομηθεί πλήρως. Ναι. Και βλέπεις περιστατικά, τώρα το περιστατικό αυτό με τις κοπέλες που είναι πολύ πρόσφατο, έτσι. Ναι. Που αυτοκτόνησαν τέλος πάντων για το σχολείο, τουλάχιστον από ό,τι φαίνεται. Δεν ξέρουμε αν είναι 100% έτσι, αλλά φαίνεται ότι αυτοκτόνησαν από το σχολείο.
Δεν ξέρω, εμένα με έχει αποδομηθεί τελείως όλο αυτό το πράγμα και θα προσπαθήσω να το περάσω και στα παιδιά μου. Κοίταξε, εγώ αυτό που θέλω να πω, παρότι μετά πήγαμε στο πανεπιστήμιο, ξέρω εγώ, κάναμε 5 χρόνια σπουδές, πήγαμε κάναμε μεταπτυχιακά κτλ. Το πολύ θετικό είναι ότι έχουμε κρατήσει μία παρέα φίλων από το σχολείο. Δηλαδή, νομίζω ότι οι παρέες που κάνεις στο σχολείο μπορεί να σου γίνουν και παρέες ζωής. Δηλαδή, παρότι θα εκτεθείς σε άλλα περιβάλλοντα, με άλλους ανθρώπους κτλ. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι τελειώναμε το πανεπιστήμιο, γιατί πέρασαμε στη Θεσσαλονίκη και μετά ο σκοπός ήταν να ξαναγυρίσουμε, ας πούμε, στην Καλαμαριά για να πιούμε με όλους τους υπόλοιπους καφέ. Άρα λοιπόν εντάξει, ναι, okay, είχε το άγχος των πανελλαδικών, είχε ξέρω εγώ το άγχος του βγάλτε μια κόλλα χαρτί και γράψτε, αλλά το σχολείο είναι ωραίο από την άποψη ότι κάνεις εκεί τους πρώτους φίλους. Δηλαδή βλέπω τώρα το γιο μου που είναι, ας πούμε, μικρά νήπια και έχει το φίλο του τον Νικόλα, ας πούμε, και περιμένει πώς και πώς να ξυπνήσει το πρωί. Δηλαδή, και είναι η πρώτη του σχέση και γνωριμία εκτός από την οικογένειά του και είναι πολύ ωραίο, ας πούμε, γιατί βλέπεις ότι σιγά σιγά αρχίζει και εντός πολλών εισαγωγικών ανεξαρτοποιείται, γιατί θέλει να κάνει πραγματάκια με το φίλο του τον Νικόλα. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχουν και περιπτώσεις στο σχολείο πολύ άγριο bullying, έτσι, όπου υπάρχουν παιδιά τα οποία είναι μόνα τους εκεί. Και εμείς είχαμε παιδιά τα οποία ήταν μόνα τους, έτσι, και ίσως και εμείς οι ίδιοι να μην φερθήκαμε πολύ καλά κάποιες στιγμές. Αλλά υπήρχαν και περιπτώσεις που φέραμε ανθρώπους στην παρέα και πέρασαν και αυτοί πάρα πολύ καλά και εμείς πάρα πολύ καλά αφού του γνωριστήκαμε. Εγώ πριν το κλείσουμε, απλώς θέλω να πω κάτι που έζησα εγώ έτσι στην Καλαμαριά. Στο πρώτο Λύκειο Καλαμαριά, θα το πω. Τότε είχαμε, να το πω ας πούμε απλά, και στο γυμνάσιο στην Κομοτηνή, αλλά και στην Καλαμαριά που τα θυμάμαι πιο φρέσκα και ήταν πιο σημαντικά χρόνια γιατί δίναμε Πανελλήνιες. Γενικά το επίπεδο των καθηγητών δεν ήταν και το καλύτερο. Δεν θα μιλήσω φυσικά για όλους, όπως είπα, ο Παντελή του πατέρα δεν τον είχα. Αλλά γενικά υπήρχαν κάποιοι καθηγητές τελείως διεκπαιρεωτικά. Ερχόντουσαν στην τάξη, ανοίγαν το βιβλίο, λέγανε τι έπρεπε να πούν, άντε γεια, φέγαμε, τέλος. Θα τα μάθει στο φροντιστήριο αυτά. Δηλαδή, ή κάναμε κάτι άλλο μαθήματα, κάτι όπως είπες, οικιακές οικονομίες ή κάτι άσχετα, που και αυτοί βαριόντουσαν που μας τα έκαναν. Δεν ξέρω, ελπίζω να έχουν αλλάξει τα πράγματα. Θα μπορούσαν να ήταν χρήσιμα. Ναι, αλλά οι καθηγητές ήταν σαν να. Δεν ήταν καλοί. Πώς να σου το πω. Τώρα, σαν μεγάλος το σκέφτομαι κι εγώ, ίσως τους αδικό τους ανθρώπους, γιατί τότε ήμουν teenager και δεν με νοιάζει τίποτα. Μπορεί να είναι τους αδικό τους ανθρώπους. Αλλά δεν ξέρω. Ξέρεις τι γίνεται, Δημήτρη, νομίζω ότι έχει να κάνει με κάτι που είπες προηγουμένως. Ας πούμε, όλοι μας κάναμε περιπάτους. Εντάξει, θα μπορούσαμε να μην κάνουμε 5 περιπάτους. Θα μπορούσαμε να κάνουμε 3 περιπάτους και τις άλλες 2 μέρες να κάνουμε μια εκπαιδευτική επίσκεψη κάπου. Να πάμε σε ένα μουσείο, να πάμε σε κάτι. Ναι. Δηλαδή, ήταν ότι δεν υπήρχε τότε τουλάχιστον, γιατί ξαναλέω εγώ τα παιδιά μου μικρά και δεν ξέρω τώρα τι θα συναντήσω. Δεν υπήρχε αυτό το πλάνο. Ο σχεδιασμός, δηλαδή τι ήταν, θα πάμε ένα περίπατο που είναι το πιο κοντινό μέρος, ένα χωράφι δίπλα. Βάλτε τα παιδιά εκεί και εμείς καθόμαστε, ας πούμε, καθηγητές και κάνουμε. Ενώ θα μπορούσαν να γίνουν ωραία πράγματα. Εγώ, ας πούμε, που ήμουν στον Πολύγερο, θα μπορούσαμε να πάμε στο Ελαιοτριβείο μια επίσκεψη, να δούμε πώς γίνεται το λάδι. Δηλαδή, Θα πήγαινες όμως με ενδιαφέρον, θα πήγαιναν 250 παιδιά. Πώς ήμασταν, ούτε θυμάμαι πώς ήμασταν στο σχολείο. 400 παιδιά, ξέρω εγώ. Με ενδιαφέρον στο Ελαιοτριβείο. Ή θα γινόταν. Θα τους μαζεύανε με τις ελιές μέσα. Κατάλαβες. Ξέρεις τι βλέπω, επειδή το βλέπω και στο πανεπιστήμιο αυτό, που λέω, ας πούμε, στους φοιτητές, ελάτε στις διαλέξεις να ακούτε, ελάτε σε όλες τις διαλέξεις. Από τα 200 παιδάκια που θα πήγαιναν στο Ελαιοτριβείο, οι 198 θα ήταν σε αυτό. Το χαβαλέ ή τι μας λένε τώρα αυτά κτλ. Το θέμα είναι να εκθέσεις τον κόσμο και τα παιδάκια σε μικρή ηλικία σε πράγματα, έτσι ώστε κάποια ή όλα στο τέλος της ημέρας να βρουν το δικό τους δρόμο, τι τους αρέσει. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, έχουμε το Νόησης εδώ, έχουμε, ξέρω εγώ, βραδιές που γίνονται παρατηρήσεις αστέρια. Πράγματα πολλά, εννοείται, πολλά μπορείς να στήσεις. Ή, ας πούμε, σε ένα θέατρο. Νομίζω δεν είχαμε πάει ποτέ σε θέατρο Εμάς μας πηγαίνανε. Στην Κομοτηνή. Ήταν λίγο πιο. Ναι, πηγαίναμε και κινηματογράφο μας πήγαιναν και θέατρο μας πήγαιναν. Όχι, ήταν
Καλό γυμνάσιο. Νομίζω το δεύτερο, όχι, ποιο γυμνάσιο. Νομίζω δεύτερο γυμνάσιο Κομοτηνής πήγε. Αν μας ακούτε λοιπόν από το δεύτερο γυμνάσιο Κομοτηνής, γράψτε Έτσι, το σχόλιο. έτσι. Από το δεύτερο έτσι, γυμνάσιο Κομοτηνής, νομίζω αν δεύτερο υπάρχετε και ακούτε. Λοιπόν, να το κλείσουμε τώρα, αλλά Ναι. είναι ένα θέμα το οποίο πάρα Ωραία. πολλά να πεις. Να πει ο καθένας μας ένα fire round, ένα γρήγορο γύρο, με μια λέξη, μια πρόταση. Αγαπημένο μάθημα, Παντελή, Φυσική. Γιάννη. Φυσική, εννοείται. Φυσική, Εννοείται. Εγώ θα πω μαθηματικά. Μάθημα που μισούσες, Παντελή. Μαθηματικά. Γιάννη. Αρχαία, by far. Αρχαία, Αρχαία, by far. Και εγώ θα έλεγα κάτι τέτοια φιλοσοφίες ή θρησκευτικά. Θρησκευτικά νομίζω ήταν. Αν και ήταν εύκολο, γιατί έγραφες ο Χριστός είναι το καλύτερο πράγμα και τελείωνε. Αλλά ήταν λίγο βαρετό, ναι, θρησκευτικά. Φαγητό κηλικίου που νοσταλγείς. Νομίζω είναι η πίτσα. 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 Ναι, χωρίς ανταγωνισμό. Κασερόπιτα, εγώ θα πω. Κασερόπιτα. Όποτε Δυνατό. βρίσκω κασερόπιτα εδώ πέρα. Δυνατό. Ναι, τρώω κασερόπιτα και μου θυμίζει παιδικές αναμνήσεις. Ωραία, λοιπόν. Πες. Αν θυμάστε τον πρώτο σας παιδικό έρωτα στο σχολείο. Φυσικά. Φυσικά το και θυμάμαι εγώ, ναι. στο δημοτικό και ποτέ δεν θα πω μου κάτσε, αλλά ποτέ δεν υπήρχε ανταπόκριση. Έτσι όπως το είπες, ποτέ Δυστυχώς. θα περίμενα να πεις ποτέ δεν την ξεπέρασα. Ποτέ δεν την ξεπέρασα, έτσι. Ναι. Ποτέ δεν την ξεπέρασα. όχι. Αλλά απλώς δεν υπήρχε καμία ανταπόδοση και πάντα ήμουν στεναχωρημένος στο δημοτικό για αυτόν τον λόγο. Δηλαδή και νομίζω μου άφησε ένα μικρό τραύμα. Αλλά Ο εντάξει, τι να μικρός κάνω. Δημήτρης έχει τράματα στην ψυχή. Ναι, δεν ξέρω, με είχε πειράξει τότε. Εσείς, παιδιά, είχατε, Παντελή, εσύ είχες? Εγώ ναι, θυμάμαι, εννοείται. Ανταπόκριση όχι. Ούτε Αλλά εσύ ανταπόκριση. Θυμάμαι. Εντάξει, Αλλά όχι ότι με πλήγωσε και μου δημιούργησε. Παιδιά, τι εννοείται τραύμα. ανταπόκριση τώρα Συγγνώμη. στο παιδί δημοτικό? μου, Τι εννοείται ανταπόκριση? Να την πεις, θες να τα Έτσι, φτιάξουμε ναι, και να ναι. σου πει ναι, αυτό ρε παιδί. Ναι, αυτό. Στο αυτό, ρε δημοτικό. Αφού λέμε Ναι. πρώτη. παιδί. Εντάξει, Πρώτη. πες αρχές γυμνασίου, πες πιο Α. τέτοιο. Δημοτικό. Ναι, υπήρχε ανταπόκριση, αλλά δεν ήταν Άντε, ότι νάτος. είμαστε μαζί. Ότι, ξέρεις, Είναι η γυναίκα μου, λέει. την Παίξαμε ζευγάρι. ότι είμαστε ζευγάρι. Ναι, ήταν αυτό το πολύ πολύ ωραίο παιδικό αθώο, ότι ξέρεις ο τάδε είναι του τάδε και η τάδε είναι του τάδε, και θυμάμαι γράφαμε και... Γράφεις και τέτοια. εντάξει, Love forever. ναι, τέτοια. Πολύ Στο ωραία. φρανείο πάνω την καρδιά με το τόξο, Πολύ ξέρω ωραία. εγώ, Παιδικά και αληθινά. Πολύ ωραία. LFE και τα λοιπά. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν ενδιαφέρον πείραμα αυτό με την τριπλέτα. Ωραία. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί και όπου γράψτε μας στα σχόλια, σας παρακαλούμε πολύ, σε ποιο σχολείο πήγατε, γράψτε μας τις εμπειρίες σας, τι θυμάστε, ποιους δασκάλους θυμάστε, τι τρώγατε, να κάνουμε κουβεντούλα. Καλό βράδυ, παιδιά. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ, Να είστε γεια. καλά.